επεισόδιο. Η Ματόκα αλλάζει τα πέι της ομάδας όταν βλέπει ένα σφάλμα στο πέι του Μπέγκι. Η Ματόκα κάνει κάποιες ρυθμίσεις αλλάζοντας κομμάτια ανάμεσα στο σατζιντάριο του Κέντα και στο μαύρο τάβρο του Μπέγκι. Ο συνδυασμός των διαφορετικών κομματιών δίνει και στα δύο πέι καινούργιες δυνάμεις και ικανότητες. Ο Μπέγκι και ο Κέντα πρέπει να μάθουν να ελέγχουν γρήγορα τις νέες δυνάμεις. Καθώς θα συμμετάσχουν σε ομαδικό διαγωνισμό Beyblade, όπου όλοι οι αγώνες γίνονται σε ένα επικίνδυνο γήπεδο γεμάτο νερό. Ο Τζίνκα και η Ματόκα χειροκροτούν τους φίλους τους καθώς νικούν όλους τους αγώνες. Ο Μπέγκι και ο Κέντα χρησιμοποιούν την τακτική αλλαγής κομματιών με μεγάλη επιτυχία, αλλά στο τέλος νικούν εξαιτίας των δικών τους ικανοτήτων. Ο αγώνας επιβίωσης ξεκινά! Σχεδόν φτάσαμε, Ραϊόγκα. Ο Μπλέιντερ που θες να συναντήσω βρίσκεται σε αυτή την ερημιά. Ο Μερσής έβαλε σε υπολογιστές όλου του κόσμου και αυτή είναι η τοποθεσία του. Θα φανεί χρήσιμος στους Dark Nebula. Συστήσου στον Ραϊόγκα. Ρίξτε τις πούλες. Πολύ εντυπωσιακή δύναμη, δεν νομίζεις? Έτσι χαιρετάς τον κόσμο, Ραϊόγκα? Ενδιαφέρον. Τότε θα πρέπει να είμαι ευγενής και να σου αποδώσω το χαιρετισμό. Ρίξτε τις βούρες! Τα-τα! Αγώνας επιβίωσης! Ναι! Είναι η μεγάλη ετήσια διοργάνωση της WBBA. Ένας τεράστιος αριθμός από Blader αγωνίζονται κάθε χρόνο. Και αν είσαι βέβαια ο νικητής, τι γίνεται? Η WBBA σου πραγματοποιεί μία ευχή. Ό,τι θελήσετε, παιδιά. Ό,τι ευχή θέλεις? Ναι. Τότε όλοι πρέπει να διαγωνιστούμε, παιδιά. Ναι, σωστά. Θα νικήσω και θα ζητήσω μπριζόλες για όλη τη χρονιά. Δεν υπάρχει πρόβλημα, θα σου τις ψήσει κιόλας. Αν νικήσω, φεύγει το νέο εκτοξευτή. Και τότε θα σου δώσει έναν ολοκένουριο. Εγώ θα ευχηθώ να έχω κοπέλα. Και θα σου φέρει μία πολύ όμορφη. Ένα λεπτό, πώς? Μπάνιο. Φαντάζομαι θα σου χτίσουν ένα. Όχι, μπορώ να πάω στο μπάνιο. Ναι, φυσικά, ναι. Εσύ τι θα ζητούσε, Τζίνκα? Εγώ, για να σκεφτώ. Ένα δεκαπλό χάμπουργκερ χωρίς κρεμμύδια. Αυτό. Μόνο ένα χάμπουργκερ. Δεν έχει σημασία. Ανυπομονώ να ξεκινήσει ο αγώνας επιβίωσης. Πρόκειται να είναι πολύ δυνατοί αντίπαλοι. Και μόνο που σκέφτομαι ότι θα αγωνιστώ μαζί τους, με κάνει να στριφογυρίζω σαν Beyblade. Κι εγώ. Μπράβο. Αναρωτιέμαι τι Blader θα αντιμετωπίσω. Ανυπομονώ να μάθω και να πάρω τις μπριτζόλες. Όσο πιο ικανούς αντιπάλους αντιμετωπίζω, τόσο πιο δυνατός θα γίνομαι. Και τότε... Περίμενε, Ραϊόγκα, την επόμενη φορά. Αυτούς τους Blader. Όλοι αυτοί θα διαχωριστούν. Αναρωτιέμαι πόσοι είναι. Ο αγώνας επιβίωσης. Είναι λες και φτιάχτηκε αυτός ο αγώνας μόνο για μένα. Αυτός δεν είναι ο Γιώγια? Φυσικά, και αυτός ο Τζίνκα. Όλοι είναι τόσο ενθουσιασμένοι. Κι εγώ. Δήλωσες και εσύ συμμετοχή, Μαντόκα.
Φυσικά, δήλωσα ως μηχανικός. Έφερα και την εργαλειοθήκη μου. Α? Συμμετέχω εθελοντικά με την WBBA. Τέλεια. Αν συμβεί κάτι στον Πίγαστο, θα σε βρω. Βασί σου πάνω μου. Καλώς ήρθατε, Bladers. Είμαι ο Blader DJ. Καλώς ήρθατε στον αγώνα επιβίωσης. Παρακαλώ, επιβιβαστείτε στα αεροπλάνα για να πάμε στα κήπεδα του τουρνουά. Έλα, πάμε, Τζίνγκα. Ναι, ναι. Εθελοντές, παρακαλώ πολύ, κάντε μια σειρά εδώ, εντάξει. Α, ευχαρίστω, όσο περνάω. Α, περιμένετε, πρέπει να πάω από εκεί. Ανησυχείς, Μαντόκα. Θα σε προσέχω, εντάξει. Ευχαριστώ πολύ, Τζίνκα. Εντάξει, λοιπόν. Είστε όλοι έτοιμοι? Τι εννοείς? Θα σας εξηγήσω τώρα πώς θα γίνει ο αγώνας επιβίωσης. Το απομακρυσμένο έρημο κομμάτι γης που θα δείτε κάτω είναι το νησί του Beyblade, όπου λαμβάνει χώρα ο αγώνας επιβίωσης. Φαίνεται πολύ έρημο. Οι κανόνες είναι απλοί. Όλοι οι άλλοι Bladers είναι εχθροί σας. Τι? Επιβίωση σημαίνει να ξεπεράσετε το πιο δύσκολο επίπεδο. Ο Blader που θα νικήσει όλους τους άλλους είναι ο νικητής. Το να είσαι δυνατός δεν σημαίνει απαραίτητα ότι πρέπει να είσαι μόνος. Μπορείτε να κάνετε ομάδα με έναν άλλο Blader για να νικήσετε ένα πιο δυνατό αντίπαλο αν θέλετε. Και φυσικά για κάποιους από εσάς υπάρχει επιλογή να κρύβεστε και να αποφεύγετε αγώνες όσο το δυνατόν περισσότερο. Εγώ προσωπικά προτιμώ αυτή την τακτική, βέβαια. Εντάξει, λοιπόν. Χρήσιμα εργαλεία για τον αγώνα βρίσκονται κρυμμένα σε όλο το νησί. Το θέμα είναι να μπορέσετε να τα βρείτε. Εξαρτάται από εσάς. Πω, φίλε. Αναρωτιέμαι τι να έχει μέσα. Τέλος, για τον νικητή, η WBBA θα πραγματοποιήσει μια ευχή. Ναι! Τώρα έφτασε σχεδόν η ώρα να κατεβούμε στο νησί του Beyblade. Παρακαλώ, φορέστε τα αλεξίπτωτα που είναι κάτω από τις θέσεις σας. Τι αλεξίπτωτα? Να το δικό μου. Είστε έτοιμοι? Ας ξεκινήσει η αντίστροφη μέτρηση. 3, 2, 1. Φύγαμε. Καλή τύχη. Καιρό είχαμε να τα πούμε, Τζίνκα. Γεια, Χικαρού. Θα σε νικήσω σίγουρα. Γι' αυτό πρόσεχε. Πλάκα έχει που συναντιόμαστε. Χιώμα! Δεν ήξερα ότι έφυγες από το χωριό ακόμα. Ναι, ακόμα και στα βουνά φτάσαν οι φήμες για τον αγώνα επιβίωσης. Δεν μπορούσα να μην δεχτώ την πρόκληση. Έχεις καμιά ευχή που θες να κάνεις? Είμαι ονειροπόλος, Μπένκι. Έχω πολλά όνειρα να πραγματοποιήσω. Καλή τύχη, ελπίζω να αγωνιστούμε μαζί. Εγκιόγια! Με τόσους δυνατούς Μπλέντερ, τι θα έλεγες να ενώσουμε τις ικανότητές μας? Ξεχάσε το. Τώρα είναι η ώρα να δοκιμάσεις τη δική σου δύναμη σαν Μπλέντερ. Μα, Γιώργια! Τζίνκα, προσπάθησε να κρατηθείς μέχρι τέλους. Γιατί δεν θα είναι τόσο ωραίο αν δεν νικήσω εσένα για να πάρω τη νίκη. Ωραίος τρόπος! Έλα τώρα, Γιώργια! Εντάξει, θα δοκιμάσω τη δική μου δύναμη. Θα νικήσω και θα φάω μια μπριζόλα. Κέντα! Τι σχέδιο έχεις? Θέλω να δοκιμάσω κι εγώ τη δύναμή μου και να αγωνιστώ μαζί σου, Τζίνκα. Εντάξει, έκλεισε. Το σχέδιό μου είναι να επιβιώσω και τότε ελπίζω να αγωνιστώ μαζί σου. Σύμφωνη. Μαντόκα, ας κατέβουμε. Εντάξει. Ο αγώνας επιβίωσης. Ώρα να δούμε ποιος είναι ο καλύτερος Blader. Εντάξει, λοιπόν. Είστε έτοιμοι? Καλή τύχη. Αναρωτιέμαι τι να σημαίνει αυτός ο αριθμός. 3, 2, 1. Ρίξτε τις μούλες. Φαίνεται πως ξεκίνησε. Ναι. Τώρα. Πέτα το. Τι είσαι εναντίον ενός? Ο DJ είπε ότι γίνεται και αυτό. Όλα ισχύουν. Ναι. Ζήτω. Ο Blader αριθμός 323 βγαίνει εκτός.
Ελέγχουμε τις ήττες και τις νίκες όλων από το Zeppelin. Θα δούμε όποιον κάνει ζαβολιά, οπότε μην το προσπαθήσετε. Νούμερο 554 εκτός. 908 εκτός. 127 εκτός. Κάντε όλοι ό,τι καλύτερο μπορείτε και στοχεύσετε στη νίκη. Ο αριθμός δείχνει πως οι Blader έχουν φύγει. Φίλε μου, είμαι πολύ χαρούμενος. Ο αγώνας επιβίωσης είναι φοβερός. Δείτε, ο Τζίνκα. Έχει δίκιο. Ο Τζίνκα. Θέλετε να αγωνιστούμε? Ναι. Περίμενε, Τζίνκα. Είπε κανείς Τζίνκα? Ναι, νάτος, είναι ο Τζίνκα. Ακούστε, θα παλέψω με όλους σας. Είσαι σίγουρος γι' αυτό, Τζίνκα? Αν είμαστε πέντε θα νικήσουμε. Θα το δούμε αυτό. Τρία, δύο, ένα. Ακόμα και ο Τζίνκα δεν μπορεί να νικήσει εδώ. Όχι εναντίον πέντε. Τώρα! Αριθμοί 4-25, 4-26, 4-27, 5-41 και 5-42 είναι εκτός. Ζήτω! Ποιος είναι ο επόμενος? Αυτός είναι ο Τζίνκα που ξέρω. Νικάει πέντε αντιπάλους μαζί εύκολα. Λοιπόν, εγώ θα περιμένω ο αριθμός των διαγωνιζόμενων να πέσει λίγο περισσότερο. Δεν υπάρχει λόγος να αγωνιστώ μέχρι τότε. Ένας Blader μόλις νίκησε 10 αντιπάλους ταυτόχρονα. Ποιος μπορεί να είναι? Κάτι πολύ παράξενο συμβαίνει εδώ. Δύσκολο. Ήταν πολύ εύκολο. Τα Ταύρο! Ναι! 4-2-1. Μας μένουν μερικές εκατοντάδες ακόμη. Βγάλτε με από εδώ! Μα τι κάνετε κι εσείς εδώ, παιδιά? Αυτό που βλέπεις, περνάμε την ώρα μας. Καβουράς! Πέσατε στην καβουροπαγίδα μου. Τετσούγια, εσύ το έκανες αυτό, δεν είναι δίκαιο? Βάλε μας έξω τώρα αμέσως. Μπορώ να το κάνω αυτό αν θέλετε, αλλά θα γίνουμε ομάδα. Τι? Για να νικήσω στον αγώνα επιβίωσης χρειάζομαι βοήθεια, με καταλαβαίνετε. Επέλεξα εσάς για να γίνετε τα καβουράκια μου. Τι? Και έτσι εγώ, ο βασιλιάς καβουράς, να νικήσω. Κανείς δεν θέλει να σε βοηθήσει. Ναι, σωστά. Λέτε όχι? Φυσικά και λέμε. Δείτε αυτό λοιπόν, καβουράκια. Ακριβώς εδώ. Τα μπέι σας. Να πάει. Και αν δεν έρθετε μαζί μου, τα μπέι σας θα έχουν πάρα πολύ μεγάλο καβουρο πρόβλημα. Θα γίνετε καβουροφίλοι μου. Αποκλείεται. Και δεν νοιάζεστε καθόλου για τα μπέι σας? Νοιαζόμαστε για τα μπέι μας, αλλά μας νοιάζουν κι όλα τα άλλα το ίδιο. Τι είναι αυτά που λες, καβουρά? Το πνεύμα. Το πνεύμα? Για να αγωνιζόμαστε πάντοτε δίκαια. Μα το καβουρά. Δεν θα έρθουμε ποτέ μαζί σου. Μένα ζαβολιάρη σαν εσένα. Α, γνωστές φωνές. Αυτό είναι το πνεύμα, παιδιά. Αυτό σας κάνει Blader. Μα το καβουρά, κατάλαβα, καβουράκια. Δεν τα χρειάζεστε αυτά πια. Όχι, μην το κάνεις, μην το κάνεις. Καβουράς. Ρίξτε τις βούλες. Μα το καβουρά. Ταύρος. Παιδιά, είστε καλά? Α, μικρό καβουράκι. Κέντα. Καβουρά! Απιέζομαι τώρα! Hey, πού πάτε? Τετσούγια!
πιάσω εγώ. Χαίρεσαι άσχημα ως συνήθως. Δεν θα σε αφήσουμε να ξεφύγεις πάλι. Α, ναι. Και τι θα κάνετε, καμπουράκια μου? Θα αγωνιστούμε μαζί σου. 5 εναντίον 1, άδικοι Bladers. Εσείς οι 5 θα ενωθείτε για να νικήσετε εμένα, τον βασιλιά Κάβουρα. Τη φιλώ από μέρους σας. Εγώ είμαι μόνος. Ήθελα μόνο να κάνω φίλους. Όχι να σας κάνω κακό. Φίλους παντοτινούς, καταλάβατε. Δεν θέλετε να γίνουμε φίλοι, Κάβουρες, ε? Όχι. Τώρα δεν είναι ευγενικό να μην σε εμπιστεύονται. Αν σε εμπιστευτούμε, την πατήσαμε. Φαντάζομαι δεν έχω άλλη επιλογή. Θα παλέψω. Φίλοι, να μην ξεφύγει. Αυτό δεν είναι καλό. Τι να κάνω? Σκέψου, Κάβουρα. Σκέψου. Ένας Κάβουρας που πετάει. Γεια σας. Τι σκοπεύεις να κάνεις με αυτή την πέτρα? Δεν σκοπεύεις να λιώσεις τα μπέι μας με αυτό? Έτσι δεν είναι? Φυσικά και όχι. Δεν θα είχαμε κάτι τέτοιο. Σκέφτηκα μόνο να κάνω λίγη γυμναστική. Βλέπετε? 1-2. Έτσι. Η παλήρια σηκώθηκε και τώρα φεύγω. Πού πας, Κάσερ? Περίμενε τον μπαμπά. Πάτα το σκάρισε. Τώρα ειδική κίνηση. Νύχια της φλόγας του σακουτάριο. Απερκάς κόκκινο κερατό του μαύρου τάμπρου. Όχι. Διαγωνιζόμενος 82, ο Τετσούγια είναι εκτός. Παιδιά! Θα με σώσετε, παιδιά! Κάβουρα! Εσύ τι λες? Εντάξει, Κέντα, τράβηξε τον! Κάβουρα! Αφού είσαι Μπλέιντερ σαν και εμάς, θα έπρεπε να έχεις καταλάβει ως τώρα ότι έτσι φερόμαστε το ένα στον άλλο. Κάβουρα, ευχαριστώ, σας ευχαριστώ. Για πρώτη φορά ντρέπομαι που προσπάθησα να πιάσω τόσο καλούς στεριανούς σε καβουροπαγίδα. Δεν πειράζει, αρκεί που πήρες το μάθημά σου. Αυτό είναι καβουροπληκτικό. Είστε τόσο καλοί. Βρήκα επιτέλους στεριανούς που μπορώ να τους αποκαλώ φίλους. Τρετσούλια! Αλήθεια, άλλαξε! Αστειεύομαι! Καβουράκια, πιαστήκατε στα δίχτυα μου, δηλαδή στη φάκα. Θα πρέπει να είσαι διασκεδαστική αντίπαλος. Να δούμε ποιος θα γελάει όταν σε νικήσω. Ο Storm Aquario και ο Rock Leon. Από ό,τι φαίνεται θα είναι ενδιαφέρουσα μάχη. 3, 2, 1. Ρίξτε τις μούρες. Πού είναι ο Κέντα και ο Μπέγκι? Χωριστήκαμε, ελπίζω να είναι καλά. Ποτέ δεν μπορείς να εμπιστευτείς τον Τετσούγια. Ένα σερδούκι θησαυρού. Τέλεια! Τι έχει μέσα, για να δούμε. Είναι ένα μυρογνωμόνιο. Κέντα, μίλα μου, Κέντα. Κέντα! Όχι! Μπορείς να μ' ακούσεις, Κέντα! Μπέγκι! Είσαι καλά, Κέντα! Καβουράς! Ο ήλιος είναι ωραίος πάνω στο κέλι φως μου! Λοιπόν, ο αριθμός των διαγωνιζομένων που απομένουν στον αγώνα επιβίωσης στο νησί του Beyblade είναι τώρα μικρότερος από 100! Κέντα! Πονάς πολύ! Από εδώ και πέρα οι αγώνες θα γίνουν πιο σκληροί. Άρα για ποιος θα γίνει ο επόμενος πρωταθλητής του αγώνα επιβίωσης?